Εύκολο το rebound από την Αλέν. Και ακόμα μια φορά ο Παναθηναϊκός προσπαθεί να χτυπήσει τον Τραζίνη. Στο φίφρα με την Παυλοπούλου. Πολύ ωραία reverse. Θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Στο παιχνίδι έκανε την spin move. Προσπάθησε να πετύχει το καλάθι, δεν το κατάφερε. Πήρε όμως τις 2 βολές. Θα ευστοχίστηκε στην πρώτη, θα κάνει 5-0 το σκορ. Εύστοχη και στη δεύτερη για την Σταμολάμπουρ, θα πάρει το τρίποντο. Θα στοχίσει, επιθετικό rebound από την Τσβίτκοβιτς, Παυλοπούλου. Εκτός ισορροπίας με βηματάκι πίσω από την αρχικό του Παναθηναϊκού. 12-13. Για την Μιχαηλίδου. Έχει πάνω στην Τσβίτκοβιτς, πολύ ωραία. Γύρισε, αστόχησε όμως. Η μπάλα κατέληξε στα χέρια της Παυλοπούλου. Νέα προσπάθεια για ευθυνιασμό στον Παναθηναϊκό. Πολύ ωραία πάσα της Πινελόπης Παυλοπούλου για την Ζιλιάνα Λέιν. 14-4 και πρώτη διψήφια διαφορά για τον Παναθηναϊκό στο παιχνίδι. Γραμμή με την Σωτηρίου. Ο Παναθηναϊκός έχει 14 δευτερόλεπτα στην διάθεσή του για την επίθεση. Πολύ ωραία πάσα της Κατερίνα Αλεξανδρή. Μιλονάκη. Την άφησε για λίγο μαρκαριστή Αλέν. Θα πάρει το σουτ. Θα στοχίσει. Το rebound από την Παυλοπούλου. Πολύ ωραία πάσα για την Jones. Jones στη γωνία για την Αλεξανδρή. Προσποιήθηκε. Πολύ ωραία κυκλοφορία εδώ από τον Παναθηναϊκό. Πολύ ωραία επίθεση. Υπομονή, επιμονή μέχρι να βρει επίθεση για τον Τριφύλι. Σταθερά η άμυνα ζώνης του ΠΑΟΚ. Παυλοπούλου θα πάρει το σουτ. Θα ευστοχίσει και σε αυτό. Rebound. Πάλα της Παυλοπούλου για την Σωτηρίου, θα πάρει το σουτ. Εύκολο σουτ για την κλάση της Κατερίνας Σωτηρίου. 42. Χιλαζίδου, όλο το δρόμο στο καλάθι, θα δώσει για την Ράις. Έχει κάνει βήματα. Δεν δίνουν κάτι οι διαιτητές. Θα κλέψει την μπάλα η Παυλοπούλου για την Σταμολάμπρου. Jones στη γωνία, θα πάλι δώσει για την Σταμολάμπρου. Παυλοπούλου από την κορυφή το τρίποντο. Μέσα από την άρχηγο του Παναθηναϊκού που είναι σε πάρα πολύ καλή μέρα και σήμερα. Ο κύριος Κουκουλεκίδης έδειξε το ζήτημα της τεχνικής ποινής και ήταν ίδιος μάλιστα ενώ η Σταμολάμπρου θα σουτάρει για 3 και θα ευστοχίσει. Ο ίδιος μάλιστα όπου έκανε την πρώτη παρατήρηση στο ενδιάμεσο χρονικό διάστημα. Άστοχη η Walker, η οποία έπεσε κιόλας εδώ μπροστά μας, σηκώθηκε, δεν έχει κάτι. Στην άλλη πλευρά του παρκέ η Σταμολάμπρου πετυχαίνει το καλάθι. 56-29. Κλέβει η Παυλοπούλου από την Jones. Θα φύγει στον ευθυνδιασμό. Θα δώσει για την Σταμολάμπρου. Και πάλι η Παυλοπούλου από τα 5 μέτρα θα πάρει το σουτ. Θα ευστοχίσει η Πινελόπη Παυλοπούλου και σε αυτό 5-6 πλέον από την στην γωνία για την Σωτηρίου. 6 δευτερόλεπτα ακόμα για τον Παναθηναϊκό. Παυλοπούλου, Θεοδωρομανολάκη από την άλλη γωνία. 2-2 από την Δέσποινα Θεοδωρομανολάκη. 69.